Έχουμε και λέμε. Αυτό είναι το πριν και αυτό θα είναι το μετά. Το πριν διαθέτει ελάχιστο καντράν προσωπικό, και μη διαθέσιμη λειτουργία. Είμαστε έτοιμοι, έχουμε τελειώσει να παρουσιάσουμε. Χάρτες στο καντράν. Χάρτες εδώ με τη δεκάρα. Όλα τα κλασικά μενού, δεν σας τα δείχνω πάλι. Θέματα, χρώματα κτλ. Πλοήγηση. Android Auto με τις εφαρμογές του. Με υπολογιστές ταξιδίου. Με μενού διάγνωση. Και πλέον το συγκεκριμένο αυτοκίνητο είναι και το πρώτο αυτοκίνητο. Έχουμε το GPS εδώ στο καντράν κάποια στιγμή που βλέπετε, το οποίο όταν πάμε στα POI και βάλουμε παράδειγμα ATM, αστυνομικό τμήμα, εμπορικά κέντρα, εστιατόρια, καταστήματα και πατήσουμε OK και γυρίσουμε εδώ, βλέπουμε ότι μας τα εμφανίζει. Οπότε είναι η πρώτη επίσημη εφαρμογή κάποια στιγμή. Θα μπει και αυτό στο πρόγραμμα από εδώ και πέρα για τους υπόλοιπους. Αυτά τα λίγα για σήμερα. Τα υπόλοιπα τα έχετε δει από όλα τα υπόλοιπα που έχουμε κάνει. Οπότε ο φίλος είναι έτοιμος. Χρωματάκια, θεματάκια, δεκαρούλα οθόνη. Βγάλαμε την παλιά που είχε την άχαρη, την RCS που δεν είχε τίποτα, και είναι έτοιμος, ελπίζουμε να το χαρεί. Αυτά τα λίγα για τώρα. Τα υπόλοιπα θα σας τα πω στο group που έρχονται σιγά σιγά, έτσι, για να δείξουμε. Κάποια στιγμή είπαμε ATM, πάνω εκεί δεξιά μας έχει βγάλει και φαρμακείο, δεν ξέρω τι είναι. Άμα πάμε στην πλοήγηση στα POI και πάμε εδώ που είναι παράδειγμα το ATM και το διαγράψουμε, κλείνει. Οπότε ό,τι θέλετε βάζετε πλέον στην οθόνη σας, στο καντράν σας μάλλον, όχι στην οθόνη, τα είχατε ούτως ή άλλως, τα έχετε σχεδόν όλοι, αλλά τα POI δεν τα είχατε από εκεί, από εδώ μπορείτε να τα βάλετε. Ξαναβάζουμε το ATM, πατάμε OK και εμφανίζεται έτσι απλά, γιατί μπορούμε μόνο εμείς. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Καλή συνέχεια να έχετε. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι, μπείτε και στο group στο Facebook, εκεί θα μάθετε και άλλα πολλά πράγματα που μπορεί να γίνουν. Και πάμε στο ιστερόγραφο του βίντεο. Παίρνουμε ένα στικάκι, το βάζουμε στο USB, πάμε εδώ που λέει πηγές, πατάμε ένα εικονίδιο που έχει βγει καινούριο εδώ, που δεν το έχουν όλες οι οθόνες, ήταν τυχερός ο φίλος. Εικόνα, μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα ποντικάκι που αποφάσισε να πάει πολύ βαθιά μέσα. Βλέπετε ότι έχουμε συνδέσει μόνο ένα απλό USB, δεν έχουμε βάλει κάτι άλλο, γιατί η συγκεκριμένη μονάδα που πήρε ο φίλος έχει δυνατότητα να παίξει και βίντεο. Τι θα κάνω. Το ποντικάκι κοίταξε από εδώ, κοίταξε από εκεί και παντού. Αλλά πάνω στη βιασύνη του ξέχασε να κοιτάξει πού πήγαινε. Είδε κάτι εντυπωσιακό. Να πενέψουμε και το σπίτι μας λίγο. Allure είναι αυτό. Λοιπόν, 2008 Allure. Κέρδισε και στο διαγωνισμό. Ελπίζουμε ο φίλος να το χαρεί κάποια στιγμή. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα ποντικάκι
που αποφάσισε να πάει πολύ βαθιά μέσα στο δάσος για να βρει φαγητό για την οικογένειά του. Εάν δεν